Γεια σας παιδιά, Τζάνης είμαι εδώ πέρα. Πάμε σε ένα ακόμα βίντεο με Stable Guys. Ωραία, θα κάνουμε ένα βίντεο με Stable Guys. Θα παίζουμε εδώ με φίλους μας. Αυτό θα το αγοράσουμε. Θα κάνουμε 3 σπινάκια. 3 σπινάκια και αυτά από αυτά. Έχασα. Νομίζω λαγκάρει το ίντερνετ. Πού με πέταξε! 3 σπινάκια για εσάς παιδιά. Κάνουμε 3 σπιν. Ναι, επί 6, μπράβο. Περιμένετε με! Κάστε λίγο! Ρε που καμένο παιδιά, υπάρχει ένα καμένο εδώ πέρα. Αυτό ωραίες. Πρέπει να περάσουμε. Σταμάτα λίγο Μάρκο! Δεν μπορείς να το πεις να σταματήσεις. Αυτό. Εδώ βρήκες να κάνεις μάθημα. Κάνεις το Εξπό. Guys, Κυρία Ανατολία, πιπέρι. ωραία παιδιά, πάμε ένα ματσάκι. Παίζουμε με τον Mr. Μάρκος Βουκάη. Με τον SG Flames. Και τον Πανόσκοπο φυσικά. Πόρε. Περάσαμε! Ο Μάρκος! Εγώ πέρασε! Έχασε η Ευαγγελία! Μα δεν έπαιζε η Ευαγγελία, απλά κάθεσαι έκανε, δεν είχε μπει. Πάμε guys! Περάσαμε στους 8, πάμε λίγο! Και εμένα! Πάμε το Bartman guys, πάμε λίγο! Πανόσκοπε, σε λίγο μπας σε πάει. Μάρκο πάνω. Ο SG Flames παιδιά είναι... Πρόσκε! Και εμένα. Τζάνης Κινηζή και βασιλεύει. 6 στους 8. Χρόνος, μπήκε χρόνος guys, πάμε λίγο. Προσέχουμε 7 στους 8. Προσέχουμε 50 δεύτερα. Και περνάμε guys, περνάμε τελικό εγώ και ο Πανόσκουφος. Ο SG Flames δυστυχώς δεν μπόρεσε να περάσει, αλλά είναι και αυτός καλός παίκτης. Αλλά κάνει spectate εμάς, γιατί είναι δυνατός παίκτης. Και πάμε λίγο να δούμε ποιος θα πάρει την κορώνα σε ένα Sharks. Ωραία, πάμε guys. Έχασε εσένα. Όχι, έχω ζω. Είμαι το ωραίο λαγουδάκι. Πάει και στα... Ο Πανόσκοφος αποκλείστηκε. Κάντε όμως spectate. Περιμένετε Μάρκο.
5 στο 7. Έφαγα μπουνίδι. Ένα V1 είναι. Guys, ένα V1. Να, πάρουμε την κορώνα. Πήραμε κορώνα, guys! Πήραμε κορώνα! Κοίτα, κοίτα λίγο, κοίτα ποιος την πήρε την κορώνα, κοίτα. Κέρδισα πρώτο. Τζάνι Steam, πρώτο match, guys. Πήραμε κορώνα, κάντε ένα subscribe. Ήμασταν με πόσα special που κάνουν special emotes, αλλά εμείς είμαστε δυνατοί παίκτες. Έρο. Κι εγώ. Μάρκο. Έλα, κάνε με να μπω. Ωραία. Έλα, δεν είναι. Έλα, σας στέλνω. Στείλτε μου. Ωραία, κάτσε. Έχω 50.070 κύπελα. 5.000. Προχωράμε, παίρνουμε τα 10 tokens. Ωραία, και εγώ θα πάρω mission. Τι θα πάρω? 100 stars, ναι, 100. Ωραία, κάνουμε party, guys. Νομίζω θα πάρω κάτι καλό. Όχι, όχι ρε φίλε, θα πάρω special και μετά πάρω 30. Στέλνουμε σε όλους να πούμε. Μπείτε. Δεν τα πείτε. Σε μένα δεν μου στέλνεις. Δεν σας στείλω. Περίμενε λίγο, μην μπεις. Βάλε λίγο το scary video. Σε έχω στείλει όλους. Τους στείλω. Ψάξε. Skinwalker. Μπήκε η Eva Firelight. Σας στέλνω όλους. Πατάμε, τώρα. Δεν τα χρειάζομαι το χώρο εκεί. Στείλε μου. Εγώ είμαι ακόμα στα 13 ρε. Άστα, θα μπω από εδώ. Μπρο είμαι στα 13. Μπήκε και... Ναι, ωραία. Ωραία, start. Μετά πάμε για... Ωραία, παιδιά. Κάντε. Όχι, όχι. Θα μου πάει η κάμερα. Όχι. Μετά πάμε τέτοιο. Όχι στα βολιόλια. Ναι. Πάμε, ναι. Όχι, όχι. Ναι, σταμάτα. Ναι. Ωραία, παιδιά, κάντε ένα subscribe. Θέλουμε να πάμε στα βουλγαρικά. Βασικά θέλουμε. Σταυρούπολη Αθήνας λέμε. Τι στο Σταυρούπολη Αθήνα. Κοροϊδεύουνε στα... Πλάκα κάνεις, σταμάτα κάνω εσύ. Πλάκα σας κάνω, δεν έχω μπάκα. Guys, είμαστε από τους πρώτους. Πάμε λίγο. Πάμε jump. Double jump. Περνάμε, είμαστε από τους πρώτους. Και περνάμε τέταρτη, guys. Περνάμε και τον Πανόσκουφο. Περάσαμε και τον SG Flame. Ο SG Flame πάλι αποκλείστηκε από εμάς. Όχι, κάνε ένα free spin. Κάνε ένα free spin. Κάνε ένα free spin. Περάσαμε στο 16.
Ωραία, περάσαμε guys το 16. Κάνουμε ένα κόντρο εδώ. Ναι. Και guys, παίρναμε δεύτερη θέση, δεύτερος περάσαμε. Πέρασα δεύτερος. Πέρασα δεύτερος. Το πάνω σας πέρασε. Και να δεις μέσα η YouTube. Άλλα 20. Ωραία, bot bass guys είναι ο τελικός. Είναι bot bass. Εδώ κάνω ένα chip. Το αποφύγαμε. Τα αποφεύγουμε. Και όχι, stable guys, Μάρκο. Ωραία, σας στέλνω. Και εμένα στείλε. Πες, SD Flame. Σε μένα, σε μένα, σε μένα. Όχι. Μπήκα. Μπαίνει και ο Δημήτρης ο Τζάνης. Μπήκα. Τζάνης τι. Με έβγαλε, περίμενε. Σε έκανα. Όχι, πάντα cancel. Πάντα cancel. Πάντα... Πάντα cancel. Είναι με απάνω. Ρε γκέι. Μπήκαμε. Άσε με! Άστο! Που με βγάζει κιόλας το κόλλομποτα. Ο απένας κουφός, παιδιά, είναι ο χειρότερος παίκτης. Τον κόσμο είναι πανάχριστος σαν συνέχεια. Γι' αυτό έχω κάνει σε 3 χρόνια. Ναι, σε περνάω, οκ. Ναι. Ακολουθούμε και να περάσουμε. Ξέρω ρε. Εντάξει, τα κολόμποτα. Σάξε, δεν πρέπει να κορμά. Guys, I don't know if you guys can see that right there, up there.
I have just got 102,000 Robux all for free. This literally took me like 5 minutes to do it. All of you guys can do that today. Yes, just download this game. This game can get Robux quickly and very easy. You can rich fast. Come and try it. Εδώ θα είναι αστείο. Μόλις πετύχουν οι βόμβες, όλα τα μάτια θα πέσουν εδώ στο βαρέλι. Κοίτα εδώ.